Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στη δεύτερη εκπομπή μας στο κανάλι μας στο YouTube. Ένα κανάλι που το δημιουργήσαμε ακριβώς για να έχουμε μια άμεση επικοινωνία μαζί σας και να θίγουμε ζητήματα της καθημερινότητάς σας που σας απασχολούν και να βοηθάμε σε αυτά. Η πρώτη εκπομπή είχε να κάνει με τα πλασματικά έτη. Αφορούσε λοιπόν ένα πολύ μεγάλο μέρος των συνταξιούχων. Μην πω σχεδόν όλους. Είχαμε πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση και ελπίζουμε να βοηθήσαμε όσο έπρεπε να βοηθήσουμε. Δυστυχώς, το δεύτερο θέμα έρχεται σήμερα να το προσεγγίσουμε λόγω των πολλών περιστατικών εργασιακής βίας και παρενόχλησης που έρχονται στο γραφείο μας. Και είναι και πολλά και δυστυχώς πολύ σοβαρά. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε σήμερα να δώσουμε με μια μεγάλη λεπτομέρεια την δική μας θέση, όχι μόνο δηλαδή τους στεγνούς ορισμούς, αλλά και την πραγματικότητα πάνω σε αυτό το ζήτημα που ουσιαστικά τι είναι μια επαγγελματική ασθένεια. Έχουμε λοιπόν εδώ την Νεφέλη μας να μας δώσει τον ορισμό της εργασιακής βίας και παρενόχλησης, το διεθνή όρο mobbing. Τι είναι λοιπόν το mobbing, Νεφέλη? Με τον όρο mobbing εννοούμε την ηθική και ψυχολογική παρενόχληση στον χώρο εργασίας. Πρόκειται για κάθε καταχρηστική συμπεριφορά που προσβάλλει την προσωπικότητα, την αξιοπρέπεια και τη σωματική και ψυχολογική ακεραιότητα του ατόμου και έχει ως στόχο να διαταράξει το εργασιακό κλίμα και να θέσει σε κίνδυνο την εργασία. Η βία τα τελευταία χρόνια στον εργασιακό χώρο αποτελεί ένα παγκόσμιο πρόβλημα και ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια είναι ο κύριος τρόπος έκφρασης των αρνητικών παραγόντων του εργασιακού περιβάλλοντος. Πολύ σωστά. Για να στοιχειοθετηθεί όμως μια περίπτωση ως εργασιακός εκφοβισμός, θα πρέπει να χαρακτηρίζεται από επαναληπτικά επεισόδια και να μην είναι μεμονωμένο περιστατικό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζει ο εργαζόμενος, διότι πολλές φορές δεν καταγράφει τα πολλά περιστατικά και καταγγέλνει μόνο ένα. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να μην εκλειφθεί ως εργασιακός εκφοβισμός και να μην έχει τις ανάλογες επιπτώσεις ο θήτης ή η επιχείρηση. Ποιες είναι όμως οι μορφές και τα χαρακτηριστικά της εργασιακής κακοποίησης? Και πρέπει αυτά να τα τονίσουμε και να τα σημειώσουμε για να καταλαβαίνει κάποιος, γιατί πολλές φορές δεν το κατανοεί ούτε το ίδιο το θύμα, τι σημαίνει εργασιακή κακοποίηση, ώστε να μπορεί να αντιδράσει σε αυτή. Νεφέλη. Ο εργασιακός εκφοβισμός μπορεί να λάβει διάφορες μορφές. Για παράδειγμα, η συνεχής επίκριση των εργαζομένων, δίχως αυτοί να έχουν τη δυνατότητα απολογίας, καθώς οι θύτες αποφεύγουν κάθε επαφή και επικοινωνία με το θύμα. Δεν του δίνουν δηλαδή τη δυνατότητα ούτε καν να αντιδράσει. Γίνεται ένα κακό σχόλιο, μια επίκριση και ο εργαζόμενος δεν μπορεί να αντιδράσει, γιατί αυτός που του το προκαλεί δεν του δίνει καν το περιθώριο να έρθει σε επαφή μαζί του. Δεύτερη μορφή. Η δεύτερη μορφή εργασιακού εκφοβισμού είναι η προσβολή των κοινωνικών σχέσεων. Οι εργαζόμενοι, τα θύματα, περιθωριοποιούνται, απομονώνονται και εξαιρούνται από τα δρόμενα, ενώ οι συνεργάτες που εξακολουθούν να διατηρούν οποιαδήποτε επαφή μαζί τους απειλούνται. Αυτή η περίπτωση είναι και η πιο ύπουλη μορφή εργασιακής κακοποίησης. Και γιατί είναι ύπουλη? Δεν έχουμε επίκριση, δεν έχουμε συκοφαντία, δεν έχουμε προσβολή, αλλά έχουμε αποκλεισμό. Και έχουμε αποκλεισμό του εργαζόμενου από διάφορα θέματα που έχουν να κάνουν με τη συνεργασία, με τους συναδέλφους του, με τις αρμοδιότητές του. Και σε αυτή την προσπάθεια του αποκλεισμού συμμετέχουν και οι συναδελφοί του. Και αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Γιατί η επιχείρηση ή ο κακοποιητικός συνάδελφος τους βάζει σε αυτή τη διαδικασία να αποκλείσουν τον εργαζόμενο χωρίς καν να το καταλαβαίνουν πολλές φορές. Μία τρίτη μορφή εργασιακού εκφοβισμού είναι η προσβολή της αξιοπρέπειας. Τα θύματα αντιμετωπίζουν συνεχώς ψευδείς κατηγορίες μέσω συκοφαντικών παρατηρήσεων, κάτι το οποίο στιγματίζει τη φήμη του στο εργασιακό περιβάλλον. Από τις πιο συνηθισμένες μορφές εργασιακού εκφοβισμού και κακοποίησης. Και είναι μία μορφή την οποία συναντάμε συχνά, διότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το θύμα να αντιδράσει. Διότι είτε ο κακοποιητικός συνάδελφος είτε ο προϊστάμενος τον στοχοποιεί λέγοντας ότι έχει πει κάποια πράγματα τα οποία δεν έχει πει ποτέ. Ή κατά συναδέλφου ή κατά της επιχείρησης. Και όταν λέμε για επιχείρηση, γιατί αυτό θέλω να το διευκρινίσουμε, δεν μιλάμε μόνο για τον ιδιωτικό τομέα. Μιλάμε και για το δημόσιο τομέα. Γίνονται παντού οι εκφοβισμοί στην εργασία. Δεν είναι μόνο φαινόμενο του ιδιωτικού τομέα, γιατί πολλές φορές γίνεται μια παρανόηση ως προς αυτό. Άρα λοιπόν σε αυτές τις περιπτώσεις έχουμε συκοφαντία κατά συγκεκριμένων εργαζομένων που με αυτόν τον τρόπο έρχονται και βάλλονται έναντι είτε της επιχείρησης είτε των λοιπόν συναδέλφων τους. Τέταρτη μορφή εργασιακού εκφοβισμού είναι η προσβολή της επαγγελματικής επάρκειας.
Οι εργαζόμενοι επιβαρύνονται με υπερβολικά ή υποτιμητικά καθήκοντα και οι εργασίες τους λογοκρίνονται. Προσλαμβάνεται λοιπόν κάποιος με συγκεκριμένη ειδικότητα για να εκτελέσει συγκεκριμένα καθήκοντα. Και πολύ γρήγορα ή λίγο πιο αργά αφαιρούνται αυτά τα καθήκοντα, μεταβάλλονται βλαπτικά, υπάρχει ένας υποβιβασμός, υπάρχει μια αλλαγή αρμοδιοτήτων, η οποία είναι όχι προς όφελός του, αλλά εις βάρος του. Αυτό είναι μια μορφή εργασιακού εκφοβισμού και κακοποίησης. Όσο και αν κάποιος είναι δύσκολο να το κατανοήσει. Και πολλές φορές έρχονται και μας λένε ότι απλά υπήρξε αυτή η μεταβολή και γιατί έχει συμβεί και προσπαθεί το ίδιο το θύμα, ο ίδιος ο εργαζόμενος, να βρει πού φταίει αυτός. Γιατί δεν θεωρεί ότι φταίει η ίδια η επιχείρηση. Ενώ στην πράξη αυτή η υποτίμηση είναι στα πλαίσια πολλές φορές εργασιακού εκφοβισμού. Και σε αυτές τις περιπτώσεις πολλές φορές δίνεται η δυνατότητα σε άλλους συναδέλφους του να πάρουν τα δικά του καθήκοντα. Οπότε εκεί είναι ακόμη μεγαλύτερη η προσβολή και η απαξίωση από την επιχείρηση. Πέμπτη μορφή εργασιακού εκφοβισμού είναι η προσβολή της σωματικής και ψυχικής ακεραιότητας. Οι εργαζόμενοι ταπεινώνονται και εξευτελίζονται συνεχώς και το αποτέλεσμα είναι να αισθάνονται οι ίδιοι ενοχές για αυτά που τους προσάπτονται. Αυτή η μορφή είναι και η πιο γενικευμένη. Όταν λέμε ταπείνωση, όταν λέμε προσβολή, είτε είναι σωματική είτε είναι ηθική, μπορεί να περιέχει και τη σεξουαλική παρενόχληση, που και αυτή είναι πάρα πολύ σημαντική και θα έχουμε ιδιαίτερη μνήα στην πορεία της συζήτησης, αλλά έχει να κάνει και με τις προσβολές που δέχεται κάποιος είτε για το φύλο, είτε για την εμφάνιση, είτε για κάποιο χαρακτηριστικό ιδιαίτερο που έχει, και σε αυτές τις περιπτώσεις τα θύματα αισθάνονται τόσο άσχημα που καταλήγουν είτε σε κατάθλιψη, είτε σε συμπεριφορές επιθετικές, ακόμη και προς τον εαυτό τους. Να δούμε όμως τι κάνουν οι λοιποί εργαζόμενοι μπροστά σε περιστατικά εργασιακού εκφοβισμού. Είναι μαζί με το θύμα, δηλαδή τον συναδελφό τους, ή συμμαχούν με το θήτη αυτούργο. Για πες μας, Νεφέλη, ποιοι είναι οι λόγοι που πολλές φορές το θύμα δεν έχει την υποστήριξη που θα έπρεπε? Οι λόγοι για τους οποίους το θύμα μπορεί να μην υποστηρίζεται μπορεί να είναι είτε επειδή ο εκφοβισμός γίνεται κατηδίαν, δηλαδή σε κλειστές πόρτες. Αυτό σημαίνει ότι οι περισσότεροι δεν αντιλαμβάνονται καν ότι υπάρχει παρενόχληση, είτε επειδή τα θύματα βλέπουν το εχθρικό πρόσωπο του θήτη, ενώ όλοι οι υπόλοιποι βλέπουν το φιλικό του. Να πούμε λοιπόν γι' αυτό το εξής. Λέμε για κλεισμένες πόρτες. Είναι κάτι το οποίο το προσπαθεί ο θήτης. Το δημιουργεί δηλαδή τις συνθήκες αυτές που δεν θα πάρει μεγάλη δημοσιότητα ή δεν θα ασχοληθεί πολλής κόσμος με το συγκεκριμένο θέμα, γιατί πολύ απλά δεν το γνωρίζει. Έτσι, τις περισσότερες φορές έρχεται μετά και κατηγορεί το θύμα ότι το συκοφαντεί. Μπορεί να στοχοποιηθεί το θύμα από την ίδια την επιχείρηση ότι έρχεται εις βάρος κάποιου συναδέλφου και πολλές φορές, έχουμε και περιστατικά πρόσφατα γι' αυτό, μπορεί να του πει ότι ακόμα είναι και τρελός κάποιος, ότι είναι κακοπροαίρετος, ότι θέλει το κακό του και τον στοχοποιεί γιατί τον κατηγορεί ότι έχει δημιουργηθεί αυτό το ζήτημα. Στη δεύτερη λοιπόν περίπτωση, η οποία και αυτή είναι πολύ σημαντική, ο θήτης έχει δύο πρόσωπα. Ένα καλό πρόσωπο, ένα φιλικό πρόσωπο απέναντι σε όλους τους υπόλοιπους, είτε είναι προϊστάμενος είτε είναι συνάδελφος, και ένα κακό πρόσωπο, ένα εντελώς διαφορετικό, μόνο για το συγκεκριμένο θύμα. Και έτσι, εκεί είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρει κάποιος την αλήθεια. Ένας άλλος λόγος για τον οποίο τα θύματα δεν βρίσκουν υποστήριξη είναι ότι ορισμένοι ικανοποιούνται από το να βλέπουν το θύμα να υποφέρει. Περίεργο, αλλά συμβαίνει. Δεν μπορεί να κατανοήσει κάποιος το λόγο για τον οποίο ένας εργαζόμενος ικανοποιείται, χαίρεται, αισθάνεται καλά που ένας συνάδελφός του υφίσταται μια τέτοια μορφής κακοποίηση, αλλά δυστυχώς, γι' αυτό και το λέμε, το αντιμετωπίζουμε και μάλιστα όχι πολύ σπάνια. Και ο τελευταίος λόγος. Ο κυριότερος λόγος είναι ότι σε μία διαμάχη οι περισσότεροι έχουν την τάση να παίρνουν το μέρος του εκφοβιστή. Και φυσικά φοβούνται να χάσουν τη δουλειά τους υποστηρίζοντας κάποιον άλλον. Αυτό συνήθως συμβαίνει όταν έχουμε να κάνουμε με κακοποίηση εργασιακή από προϊστάμενο. Από ανώτερο δηλαδή στην ιεραρχία. Οπότε εκεί οι εργαζόμενοι εννοείται ότι δεν πάνε με το μέρος του συναδέλφου τους, του αδύναμου, αλλά πάνε με το μέρος του ανώτερου, του προϊστάμενου, του εργοδότη, αυτού δηλαδή που είναι σχεδόν σίγουροι ότι στο τέλος θα νικήσει.
Να πούμε λοιπόν τώρα και ένα πολύ βασικό θέμα, τις επιπτώσεις αυτών των εργασιακών κακοποιητικών συμπεριφορών. Πες μας, Νεφέλη, τι υφίστανται σωματικά και ψυχικά στη ζωή τους τα θύματα. Τα θύματα έχουν διάφορες ψυχοσωματικές επιπτώσεις, όπως κατάθλιψη, εργασιακό στρες, κρίσεις πανικού, Σωματική δυσφορία, κακή απόδοση, η οποία στη συνέχεια γυρίζει εις βάρος τους, διότι τους κατηγορούν για αυτή την κακή απόδοση, ενώ γνωρίζουν το λόγο που έχει αυτή προκληθεί, και γενικά η ζωή τους και η καθημερινότητά τους αλλάζει ριζικά. Εκεί λοιπόν, σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο, θα πρέπει να βρουν τον τρόπο και τη δύναμη να εκμυστηρευτούν αυτά που υφίστανται σε δικά τους πρόσωπα, πριν ακόμα αντιδράσουν νομικά. Μία πολιτική πρόληψη του φαινομένου πρέπει οπωσδήποτε να εφαρμοστεί, χωρίς να περιμένουμε να υπάρξουν κι άλλα θύματα. Η αλήθεια είναι πως τα τελευταία χρόνια γίνεται όλο και πιο κατανοητό το μέγεθος του προβλήματος, με αποτέλεσμα πολλά θύματα να έχουν τολμήσει να φέρουν τις καταστάσεις αυτές στη δικαιοσύνη. Σε καμία περίπτωση η λύση δεν είναι μοναδική. Χρειάζεται δράση σε πολλαπλά επίπεδα. Και αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι καλύτερα να υπάρχει πρόληψη και όχι αντιμετώπιση. Είμαστε υπέρ βεβαίως της αντιμετώπισης της άμεσης και της πολύ συγκεκριμένης με την απόδοση των ευθυνών προς τους θύτες, αλλά το καλύτερο απ' όλα θα είναι να προλαμβάνουμε τέτοιου είδους περιστατικά, διότι αν είναι να διαλύεται η ζωή των εργαζομένων και των οικογενειών τους, γιατί δεν είναι μόνο για τους ίδιους, είναι και για τις οικογένειές τους, τότε πραγματικά πολλές φορές η δικαίωση που έρχεται και αν έλθει μετά από αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, σε πολλές περιπτώσεις δεν έχει και μεγάλο αντίκρισμα. Ήδη πολλές χώρες της Ευρώπης, εδώ και πάρα πολύ καιρό, έχουν ασχοληθεί με το συγκεκριμένο ζήτημα πολύ σοβαρά, έχουν νομοθετήσει και υπάρχουν και συγκεκριμένες, όπως είναι η Ιταλία, η Γερμανία και η Σουηδία, που έχουν μπει στη διαδικασία να αναγνωρίσουν το σύνδρομο του mobbing ως επαγγελματική ασθένεια ικανή να προκαλέσει εργατικά ατυχήματα σε πολύ μεγάλο βαθμό. Η Σουηδία, μάλιστα, να τονίσουμε ότι είναι μια χώρα η οποία ασχολήθηκε εδώ και πάρα πολύ καιρό με τη συγκεκριμένη μάστιγα, γιατί μάστιγα είναι το mobbing, διότι είχε πάρα πολλές αυτοκτονίες εργαζομένων για αυτόν ακριβώς το λόγο. Για πες μας λοιπόν, Νεφέλη, η Ελλάδα επιτέλους νομοθέτησε για την πρόληψη και την αντιμετώπιση της εργασιακής βίας και παρενόχλησης? Στην Ελλάδα υπάρχει πλέον ο νόμος 4808 του 2021, που αποτελεί κύρωση της σύμβασης της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας. Προστατεύει τους εργαζομένους, τους πρώην εργαζομένους, τους υποψηφίους, τα άτομα που απασχολούνται με πρακτική, ακόμη όμως και τους υποψηφίους που είχαν εμπλακεί με την επιχείρηση κατά τη διάρκεια αναζήτησης εργασίας. Και εννοείται πως αφορά όλες τις επιχειρήσεις, ανεξαρτήτως μεγέθους και αριθμού προσωπικού. Ο νόμος υπάρχει και πραγματικά είναι ένας νόμος που έχει αρκετά καλές προβλέψεις. Το θέμα είναι, εφαρμόζεται? Εφαρμόζεται από τις επιχειρήσεις που έχουν διάφορες ευθύνες και υποχρεώσεις σύμφωνα με αυτόν τον νόμο, είτε ενημέρωση των εργαζομένων τους προληπτικά, είτε όταν θα γίνει μια καταγγελία για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν αυτή την καταγγελία? Εφαρμόζεται από τις αρχές που είναι αρμόδιες για την εφαρμογή του? Παραδείγματος χάρη τις επιθεωρήσεις εργασίας, που μάλιστα υπάρχουν και ειδικά παραρτήματα σε αυτές. Υπάρχουν επιθεωρητές ασφάλειας και υγείας, που έχουν επομιστεί την αρμοδιότητα και την ευθύνη να αντιμετωπίζουν τέτοιου είδους περιστατικά. Στην πράξη, οφείλω να πω ότι δεν είμαστε ιδιαίτερα ικανοποιημένοι από την ροή και την πορεία αυτού του νόμου. Γιατί καλή μένει είναι η θεωρία, αλλά όταν στην πράξη ο εργαζόμενος, το θύμα, δεν βρίσκει ανταπόκριση, τότε πραγματικά είναι ακόμη χειρότερο από το να μην υπήρχε νομοθετική πρόβλεψη. Ο εργαζόμενος που πέφτει θύμα μιας συμπεριφοράς mobbing, είτε αποχώρησε από την επιχείρηση στην οποία τελέστηκε η παρενόχληση, είτε εξακολουθεί να εργάζεται εκεί, πέρα από την νομική προστασία την οποία θα αναφέρουμε στη συνέχεια, μπορεί να καταθέσει προσφυγή στην επιθεώρηση εργασίας ή στο συνήγορο του πολίτη. Εξυπακούεται βέβαια ότι πριν από όλα αυτά υπάρχει και η δυνατότητα υποβολής καταγγελίας στον εργοδότη της επιχείρησης στην οποία απασχολείται. Είπαμε λοιπόν για τους εργοδότες. Ο εργοδότης λοιπόν, όταν λαμβάνει στα χέρια του με τέτοιου περιεχομένου αναφορά, έχει την ευθύνη να τη διερευνήσει, να την εξετάσει και να επιληφθεί επί αυτής όσο το δυνατόν πιο σύντομα.
Βέβαια, πριν ακόμα υπάρξει τέτοιου είδους αναφορά, οι επιχειρήσεις έχουν την υποχρέωση να ενημερώνουν τους εργαζόμενους για να γνωρίζουν τα δικαιώματά τους. Μάλιστα, επιχειρήσεις μεγαλύτερες με προσωπικό άνω των 20 ατόμων έχουν την υποχρέωση να έχουν αναρτήσει και συγκεκριμένο υλικό ενημέρωσης για τους εργαζόμενους. Στην πράξη αυτό ισχύει? Δυστυχώς πολλές φορές όχι. Ο εργοδότης, όταν λαμβάνει την αναφορά, είπαμε ότι πρέπει να δράσει άμεσα. Και πώς πρέπει να δράσει? Πρέπει να δράσει μαζεύοντας στοιχεία για να δει αν αυτή η αναφορά είναι όντως τεκμηριωμένη και αληθής. Επισήμανση. Σύμφωνα με τον νόμο, ακριβώς επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο για έναν εργαζόμενο να αποδείξει την εργασιακή κακοποίηση και συμπεριφορά, γιατί όπως προείπαμε δεν έχει και πολλούς μάρτυρες, γιατί ίσως οι συνάδελφοι που ήταν μάρτυρες δεν κοφεύουν, δεν μιλάνε γιατί φοβούνται. Έτσι λοιπόν ο νόμος προβλέπει ότι δεν είναι ο εργαζόμενος που πρέπει να αποδείξει την εργασιακή βία και κακοποίηση, αλλά ο θήτης. Και εκεί λοιπόν είναι το λεπτό σημείο που πρέπει ο εργοδότης να ασχοληθεί επισταμένος και να μαζέψει τα στοιχεία που απαιτούνται. Πολλές φορές οι εργοδότες όχι μόνο δεν δίνουν την απαραίτητη σημασία σε αυτές του είδους τις αναφορές, αλλά στην κυριολεξία τις θάβουν. Τις βάζουν σε ένα σιρτάρι, είτε γιατί αφορά κάποιο στέλεχος της εταιρείας ή της επιχείρησης, και επαναλαμβάνω, δεν μιλάμε μόνο για ιδιωτικό τομέα, είτε γιατί αφορά κάποιον εργαζόμενο τον οποίο για τους δικούς της λόγους η επιχείρηση ή ο φορέας του δημοσίου δεν θέλει να πλήξει. Μια παρένθεση για ένα περιστατικό που είναι σε εξέλιξη αυτές τις μέρες. Μία επαναλαμβανόμενη σεξουαλική παρενόχληση εντός μιας πολυεθνικής εταιρείας. Γίνεται αναφορά της εργαζόμενης, δεν γίνεται απολύτως τίποτα, δεν αντιμετωπίζεται καθόλου από τον εργοδότη. Γίνεται δεύτερη αναφορά και πάλι απολύτως καμία αντίδραση. Επαναλαμβάνεται η σεξουαλική παρενόχληση και κάποια στιγμή, όταν πλέον η εργαζόμενη απειλεί ότι θα πάει στην επιθεώρηση εργασίας, γίνεται μια τυπική έγγραφη καταγγελία και τι απαντάνε στην εργαζόμενη? Ότι γνωρίζουμε ότι ο συγκεκριμένος εργαζόμενος έχει τέτοιου είδους συμπεριφορές και στο παρελθόν, αλλά ο άνθρωπος είναι οικογενειάρχης και έχει ανάγκες. Δεν μπορούμε να τον απολύσουμε. Και όταν η εργαζόμενη πλέον είδε ότι αυτή της η καταγγελία οδηγούσε σε δική της εργασιακή κακοποίηση από τους ανώτερους και από τα στελέχη της επιχείρησης, στη συνέχεια απολύθηκε. Λέμε λοιπόν, επειδή μιλάμε για την απόλυση, ότι τέτοιου είδους απολύσεις είναι άκυρες και καταχρηστικές, σύμφωνα με τον νόμο. Δεν επιτρέπεται από την επιχείρηση να βάλει εναντίον του εργαζόμενου που έχει κάνει τέτοιου είδους αναφορές και καταγγελίες. Όχι απλά δεν επιτρέπεται να απολυθεί, αλλά δεν επιτρέπεται ούτε καν να υπάρξει βλάβη οποιοδήποτε επίπεδο. Γι' αυτό πολύ μεγάλη προσοχή. Λέμε πολύ εύκολα στους εργαζόμενους ότι πηγαίνετε να κάνετε την καταγγελία, μη φοβάστε, μπορείτε, γιατί πρέπει να γίνει αυτό, αλλά πολλές φορές ο εργαζόμενος προβαίνει σε τέτοιου είδους καταγγελίες μόνο αφού απομακρυνθεί από την εργασία του. Η νομοθεσία λοιπόν είναι αρκετά αυστηρή για τις παραλήψεις του εργοδότη να επιβάλλει μέτρα σε τέτοιου είδους αναφορές. Επιβάλλεται πρόστιμο για κάθε μέρα παράληψης. Σημαντικά πρόστιμα, διοικητικά πρόστιμα από την επιθεώρηση εργασίας που είναι η αρμόδια και που πρέπει ο εργαζόμενος να προσφεύγει αμέσως μετά την οποιαδήποτε μορφής κακοποιητική συμπεριφορά. Και η επιθεώρηση εργασίας, όταν διαπιστώσει ότι ο εργοδότης μέσα σε διάστημα 4 ετών δεν κάνει απολύτως τίποτα, επαναλαμβάνει δηλαδή τη μη συμμόρφωση σε αυτά που του έχει πει η επιθεώρηση εργασίας, τότε είναι ακόμα και δυνατό, σύμφωνα με τον νόμο, να διακοπεί η λειτουργία είτε του τμήματος, είτε και ολόκληρης επιχείρησης. Αυτά λέει ο νομοθέτης. Τι γίνεται στην πράξη? Στην πράξη, ο εργαζόμενος, όπως είπαμε, θα πρέπει, εκτός από τον εργοδότη, να ενοχλήσει και να προσφύγει στην επιθεώρηση εργασίας. Πολύ μεγάλες και διευρυμένες οι αρμοδιότητες της επιθεώρησης εργασίας, ειδικά στο κομμάτι της βίας στην εργασία και οποιαδήποτε κακοποιητική συμπεριφορά εργοδότη. Μάλιστα, ο νόμος προβλέπει ότι εντός 10 ημερών είναι υποχρεωμένη η επιθεώρηση εργασίας να ορίσει συζήτηση για αυτού του αντικειμένου την εργατική διαφορά. Τι θα πω εγώ? Εγώ θα πω ότι υπάρχουν δυστυχώς
καταστήματα επιθεώρησης εργασίας που πραγματικά δείχνουν την ευαισθησία και την μέριμνα που οφείλουν να δείχνουν, και υπάρχουν και κάποια καταστήματα επιθεώρησης εργασίας, κάποιες υπηρεσίες, να το πω, καταστήματα επιθεώρησης εργασίας, που είναι παγερός αδιάφορα. Και όχι μόνο είναι παγερός αδιάφορα, αλλά κάνουν και τον εργαζόμενο να αισθάνεται άσχημα που πάει να καταγγείλει μια τέτοιου είδους συμπεριφορά. Και πολλές φορές δεν τηρούν τις προθεσμίες, βρίσκουν διάφορα τεχνάσματα και διάφορες δικαιολογίες για να μην το τηρήσουν και αναγκαζόμαστε να κάνουμε καταγγελίες σε ανώτερο επίπεδο, στον πρόεδρο δηλαδή της επιθεώρησης εργασίας, γιατί πλέον μην ξεχνάμε ότι η επιθεώρηση εργασίας είναι μια ανεξάρτητη αρχή. Είναι μεν, εποπτεύεται από το Υπουργείο Εργασίας, γενικά αν υπάρχουν κάποια πειθαρχικά παραπτώματα κτλ. Επιθεωρητών, αλλά μέχρι εκεί. Δεν έχουμε δηλαδή κάποια παρέμβαση από το Υπουργείο Εργασίας. Έχουμε λοιπόν τέτοιου είδους περιπτώσεις. Και αυτό θα ήθελα να το τονίσω, γιατί το θεωρώ αδιανόητο και δικαιολόγητο. Όταν ένας εργαζόμενος ή μία εργαζόμενη πηγαίνει στην επιθεώρηση εργασίας, θα πρέπει να βρίσκει το καταφύγιο εκεί και την προστασία που επιβάλλει ο νόμος. Και θα πρέπει η επιθεώρηση εργασίας να είναι ιδιαίτερα προσεκτική και ιδιαίτερα σκληρή σε τέτοιου είδους φαινόμενα. Γιατί αν δεν αισθανθεί την ελευθερία, την ασφάλεια της προστασίας του αρμοδίου οργάνου, πώς θα μπορέσει ένας άνθρωπος που ήδη βρίσκεται σε ανασφάλεια, που ήδη έχει πάρα πολλές σκέψεις για το αν πρέπει να το κάνει γιατί μπορεί να χάσει την εργασία του, για να μπορέσει να αντιδράσει. Γι' αυτό λοιπόν παράκληση προς τις επιθεωρήσεις εργασίας. Να είναι πάρα πολύ κοντά σε τέτοιου είδους εργατικές διαφορές. Εκτός από αυτό υπάρχει και η δυνατότητα στον εργαζόμενο της νομικής πλέον οδού, προς τα δικαστήρια, είτε με μήνυση, είτε με αγωγή, μήνυση για εξύβριση, για εκφοβισμό, για εκβιασμό, για συκοφαντική δυσφήμιση, αγωγή επίσης που μπορεί να καταθέσει για ηθική βλάβη, για όλα αυτά που υφίσταται, και μην ξεχνάμε ότι ο εργαζόμενος, όσο και αν αυτό ακούγεται λίγο παρακινδυνευμένο, έχει όμως το δικαίωμα, το νομικό δικαίωμα, να στραφεί και κατά του εργοδότη. Είτε είναι ο ίδιος ο κακοποιητής, είτε είναι αυτός που κλείνει τα μάτια σε κακοποιητικές συμπεριφορές στελεχών ή άλλων εργαζομένων. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε αυτή μας την εκπομπή. Σε περίπτωση που κάποιος από εσάς έχει πέσει θύμα εκφοβισμού, έχει βιώσει τέτοιες καταστάσεις, είναι πάρα πολύ σημαντικό να αξιοποιήσει τις δυνατότητες που αναφέραμε προηγουμένως. Εγώ θα πω, βρείτε τη δύναμη να το κάνετε. Επειδή πολλοί από εσάς που θα δουν αυτή την εκπομπή, λέω πολύ και είναι άσχημο, αλλά έτσι είναι, θα αναγνωρίσουν τέτοιου είδους συμπεριφορές στον εργασιακό τους χώρο, που ίσως να μην έχουν καταλάβει κιόλας ότι είναι εργασιακός εκφοβισμός και βία. Βρείτε τη δύναμη να αντιδράσετε, μιλήστε για αυτό που βιώνετε, μην το κρατάτε μέσα σας, γιατί αυτό σας δημιουργεί πρόβλημα και στην ίδια σας την υγεία, αλλά και δεν θα μπορέσετε να κατακτήσετε τα δικαιώματα που ήδη έχετε και που δεν το γνωρίζετε. Και δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαίνεται. Απλά θα πρέπει να γίνει με το σωστό τρόπο και με τους σωστούς ανθρώπους. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ.